Λοιπόν, τα μικρόφωνα μετατρέπουν τα ηχητικά κύματα σε ηλεκτρικά. Σήμερα θα μιλήσουμε μόνο για τα δυναμικά μικρόφωνα, τα οποία χρησιμοποιούν την ηλεκτρομαγνητική επαγωγή. Στο σχέδιο που έφτιαξα βλέπουμε το εσωτερικό σχεδιάγραμμα ενός μικροφόνου. Η φωνή πέφτει πάνω στο διάφραγμα που είναι με το μπλε χρώμα. Αυτό αρχίζει να πάλεται ανάλογα με την ένταση του ήχου. Το ποινίο που εδώ είναι κίτρινο με γκρι είναι ενσωματωμένο πάνω στο διάφραγμα, οπότε πάλεται και αυτό μαζί με το διάφραγμα. Κοντά στο ποινίο υπάρχει ένας σταθερός μαγνήτης που εδώ φαίνεται με κόκκινο χρώμα. Συνεχίζει αλλά δεν φαίνεται στο σχέδιο και μέσα από το ποινίο. Αυτός ο μαγνήτης δημιουργεί ένα μαγνητικό πεδίο στην περιοχή που κινείται και το ποινίο. Ανάλογα λοιπόν με την κίνηση του ποινίου από την ένταση του ήχου, δημιουργείται αυξομείωση της επαγωγής πάνω του. Από τη δράση του μαγνήτη, στην έξοδο του ποινίου παίρνουμε την κυματομορφή του ήχου που καταλήγει τελικά σε ένα καλώδιο. Την αντίθετη περίπου διαδικασία κάνει ένα ηχείο που μετατρέπει το ηλεκτρικό σε ακουστικό κύμα. Αυτό όμως θα το δούμε σε επόμενο βίντεο.